ρε πουλάκι, να τεινάξεις τα φτερά. Ως αργιθεάτες έχουμε και εμείς το αντάμωμά μας. Κάθε χρόνο την πρώτη Κυριακή του Ιουλίου οι αργιθεάτισσες και αργιθεάτες τόσο από την Αργιθέα όσο και από όλα τα μέρη της Ελλάδας σειραίουμε στον Άγιο Νικόλαο Βλασίου σε έναν φανταστικό χώρο μέσα στις οξές και εκεί ανταμώνουμε. Η κουβέντα, τα αστεία, τα καλωσορίσματα, τα καλώς ανταμωθήκαμε δίνουν και παίρνουν. Υπό την αιγίδα του Δήμου Αργιθέας, οι σύλλογοι αργιθεατών που έχουμε σε όλη την Ελλάδα, καθώς και οι σύλλογοι των χωριών, διοργανώνουν το κοινό αυτό αντάμωμα. Μέριμνά του είναι και παραδοσιακό φαγητό προς όλους όσους παρευρίσκονται και αμέσως μετά τα όργανα έχουν τον πρώτο λόγο. Οι αργιθεάτισσες και οι αργιθεάτες από μικρά παιδιά ως και τους πλέον ηλικιωμένους το φέρνουν ναγύρα και οι πιο μερακλείδες γλεντούν ως το απόγευμα της μέρας αυτής. Όμως εδώ, αγαπητοί μου φίλοι, φτάσαμε στο τέλος και σήμερα και θέλω να ευχαριστήσω θερμά όλους τους μουσικούς που μας συνόδευσαν, την Έφη Θόδη και τον Λάζαρο Τσιαμπά, τον Μενέλο Παπαδημητρίου, την υπεύθυνη του χορευτικού, την Αριστούλα Τόλη, καθώς και όλα τα παιδιά που ήταν εδώ μαζί μας και χορέψαν παραδοσιακούς χορούς της Αργιθέας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην ταβέρνα Τα Λιόδεντρα για τους καταπληκτικούς μεζέδες και το καλό κρασί. Όμως να ευχαριστήσω και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας. Πήγαινε στα δημοτικά τραγούδια, στη δημοτική τέχνη και στη χωριάτικη και τη λαϊκή ζωή για να βρεις τη γλώσσα σου και την ψυχή σου. Και με αυτά τα εφόδια, αν έχεις μέσα σου ορμή και φύσιμα, θα πλάσεις ό,τι θέλεις. Παράδοση και πολιτισμό και αλήθεια και φιλοσοφία.